Καπετάνιο μου, εδώ που τα λέμε, καλά τα κατάφερες, τα οργάνωσες τέλεια, αλλά θέλει κόπο για να φας μια καμπουρομάνα. Ρίχνουμε το λάδι μέσα. Γι' αυτό έχει βγει αυτή η παροιμία που λέει πίνω κάβουρα στην το ζουμί του. Και το λεμονάκι. Και νομίζω ότι θα είναι αρκετό. Ανακατεύουμε και αρχίζουμε και τρώμε. Κυρίες και κύριοι, καμπούρα σαλάτα με λαδολέμονο. Καπετάνιο μου, νομίζω ότι έδωσες απάντηση στο δίλημμα μάγειρας ή καπετάνιος, διότι εσύ είσαι και μάγειρας και καπετάνιος, και αυτή η μικρή ταπεινή κουμούτσα βουτυγμένη μέσα στην κάβουρο σαλάτα κρύβει όλη τη γεύση. Έλα. Ευχαριστώ. Στην ανηφόρα για το πατητήρι σταματήσαμε και είδαμε τον καπετάν Καρούτσο να χάνεται στο πέλαγος. Η δική μας κούνα, το σπίτι μας περίμενε. Φεύγω από την Αλόνησο. Μεγάλο το νησί, ζεστοί οι άνθρωποι, υπέροχη η χώρα, μικρό το λιμανάκι. Μια φώκια με κοιτάζει από τη διπλανή σελίδα. Δεν θα ξεχάσω ποτέ το βλέμμα της. Μάτια σαν δυο χάντρες, λίγο απ' τα δικά μου, λίγο απ' τα δικά σου. Αύριο στις 7 το απόγευμα ο Ηλίας Μαμαλάκης μας ταξιδεύει στη Σύρο με γεύσεις, μπουκιά και συγχώριο. Μια εκπομπή που δεν χορταίνουμε να βλέπουμε.